Ο χορός είναι η πιο αυθεντική, η πιο αρχαίγονη μορφή ανθρώπινης έκφρασης. Μέσα από τη φυσική γλωσσική έκφραση του σώματος, ο χορός έχει τη δύναμη να συμβάλλει στη συναισθηματική και πνευματική επικοινωνία του κόσμου. Στη λαϊκή παράδοση των Αβοριγίνων, ο χορός είναι η ουσία όλων. Είναι ένα ιερό ιατρικό. Ο χορός είναι ριζωμένος και συνδεδεμένος με τη μάνα γη. Αν δεν υποκύψεις και αφαιθείς στο χορό, δεν μπορείς να κυνηγήσεις. Ο χορός είναι μια παγκόσμια γλώσσα. Αντιπροσωπεύει τη μοναδικότητα του ατόμου και συμβάλλει στην ανάταση της ανθρώπινης ψυχής. Ο χορός είναι το ιατρικό της ανθρωπότητας. Η σχολή της Κατερίνας Βαλατσού ιδρύθηκε το 1993, πριν από 20 χρόνια. Η πρώτη σχολή χορού στο Βόλο, με αγγλικό σύστημα διδασκαλίας στο κλασικό και μοντέρνο χορό. Η σχολή, σαν μέλος της Βασιλικής και Αυτοκρατορικής Ακαδημίας Χορού του Λονδίνου, δίνει τη δυνατότητα στους σπουδαστές της να παίρνουν μέρος σε εξετάσεις που οργανώνονται από την Ακαδημία και να αποκτούν ερασιτεχνικά και επαγγελματικά διπλώματα χορού. Εδώ και 20 χρόνια δίνονται παραστάσεις στο Δημοτικό Θέατρο του Βόλου και σε διάφορες χορευτικές εκδηλώσεις, ανεβάζοντας μεγάλα κλασικά έργα όπως «Ο Καρδιοθράφστης», «Η Ωραία Κοιμωμένη», «Η Λίμνη των Κύκνων», «Πινόκιο», «Η Αλίκη στη Χώρα των Θαυμάτων» και μοντέρνα έργα όπως το «Ενίγμα», «Χώρα χορός ονείρων», «Free Spirit», το «Ισόπ» και πολλά άλλα. Οι παραστάσεις της Σχολής Χορού της Κατερίνας Βαλατσού αποτελούν εδώ και 20 χρόνια ένα μεγάλο πολιτιστικό γεγονός για την πόλη μας. Μέσα από αυτές τις γιορτές χαράς και δημιουργίας, όπως κανείς δεν θα μπορούσε εύκολα να χαρακτηρίσει τις παραστάσεις της σχολής, είναι ένα ζωντανό κομμάτι της νεολαίας της πόλης μας. Όχι μόνο εκφράζεται αυθεντικά και πειθαρχημένα μέσα από ένα επιτυχημένο σύστημα εκπαίδευσης, αυτό της Βασιλικής και Αυτοκρατορικής Ακαδημίας του Λονδίνου, αλλά συμβάλλει ταυτόχρονα στη συναισθηματική και πνευματική επικοινωνία μας με έναν τρόπο κάθε φορά μοναδικό, έτσι που μόνο ο χορός μπορεί να το κάνει. Σε αυτή λοιπόν την εκδήλωση της τονισμένης και οργανωμένης συλλογικής προσπάθειας των παιδιών αλλά και της Κατερίνας, εδώ και 20 χρόνια, δεν παρακολουθείτε μόνο την πρόοδο και την εξέλιξη των παιδιών στην τέχνη του χορού, αλλά τη μοναδικότητα της έκφρασης του καθενός από τα παιδιά που δίνουν το δικό τους κομμάτι ψυχής για να επικοινωνήσουν μαζί σας, με το κοινό τους, χρησιμοποιώντας την πλέον αρχαίγονη και παγκόσμια γλώσσα, το χορό. Κινητήριος δύναμη λοιπόν για την Κατερίνα για να μετατρέψει τα όνειρά της σε αποτελέσματα και να παρουσιάσει ένα μεγάλο μέρος από αυτά σε εσάς κάθε χρόνο με παραστάσεις. Αποτέλεσε και αποτελεί η σκληρή δουλειά των μαθητών και των συνεργατών της, αλλά και η μεγάλη αγάπη που την περιβάλλει στην καθημερινότητά της και στην προσπάθειά της, τόσο από τους ίδιους τους μαθητές της και τους συνεργάτες της, όσο και από εσάς, τους γονείς, που με κατανόηση και επιμέλεια βοηθάτε αποφασιστικά στην πραγματοποίηση όλων των φιλόδοξων στόχων της σχολής τόσα χρόνια. Ο χορός είναι το γιατρικό της ανθρωπότητας. Ο χορός είναι σημαντικό κομμάτι της πολιτιστικής και παιδαγωγικής εμπειρίας. Αλλά κατά βάθος, τι είναι ο χορός, γιατί εξακολουθεί να ασκεί μια τόση μεγάλη γοητεία σε όλα τα επίπεδα, τόσο για το θεατή όσο και για τον εκτελεστή? Η γοητεία του δεν βρίσκεται μόνο στην επίδειξη δεξιοτεχνίας του χορευτή, αλλά ιδιαίτερα στην ερμηνεία των ρόλων. Ο χορευτής καλείται να εκφράσει αυτό που αισθάνεται, με σκοπό να ευχαριστήσει το θεατή, αλλά και τον ίδιο. Η ικανότητά του αυτή να καταφέρει να ελευθερώνει τα συναισθήματα του θεατή είναι μαγευτική και μπορεί να λειτουργήσει ακόμα και θεραπευτικά στην ψυχή, δίνοντας αίσθηση χαράς. Ξυπνά την ανάγκη έκφρασης προσωπικών συναισθημάτων και των δύο, δηλαδή του χορευτή αλλά και του θεατή, δημιουργώντας κρυφούς κώδικες επικοινωνίας, οι οποίοι είναι διαφορετικοί για τον καθένα ανάλογα με τις προσωπικές εμπειρίες της ζωής. Αγγίζει λοιπόν πολύ βαθιά την ψυχή του καθένα, παίζοντας το ρόλο του ψυχοθεραπευτή, γεμίζοντας τα κενά, προσφέροντας χαρά και αναπτύσσοντας την αίσθηση της δημιουργίας. Ο χορός είναι μια παγκόσμια γλώσσα. Είναι η πιο αυθεντική, η πιο αρχαίγονη μορφή ανθρώπινης έκφρασης. Η τέχνη του χορού είναι σεμνή, αξιοπρεπής, με σεβασμό προς τους χορευτές και την προσωπικότητά τους. Η κοινωνική μας αποστολή είναι να κρατάμε τον πύχη ψηλά στο χώρο αυτό. Η σχολή της Κατερίνας Βαλατσού ιδρύθηκε λοιπόν το 1993 και τώρα, 20 χρόνια μετά, το 2013, σας λέει ένα πολύ μεγάλο σας ευχαριστώ.